Πειραϊκή Εκκλησία. Το ραδιόφωνο που μιλάει στην ψυχή μας. Κενά και παλαιά. Με τη Σοφία Χατζή. Φίλοι μας, γεια σας. Πειραϊκή Εκκλησία στους 91,2, κενά και παλαιά και πάλι κοντά σας. Είμαστε εδώ, η ομάδα του σταθμού, για μία ώρα περίπου. Να στείλουμε τις ευχές μας σε όλους εσάς που μας ακούτε εντός αλλά και εκτός Ελλάδος. Σήμερα μια ιδιαίτερη εκπομπή για την Ιεραποστολή. Και το λέμε ιδιαίτερη καθώς δεν θα το διευκρινίσουμε μόνο στο θέμα της Ιεραποστολής, αλλά στο πώς αυτή μπορεί να γίνει, ή καλύτερα να το πούμε η ιεραποστολική προσπάθεια, πώς αυτή μπορεί να γίνει μέσω νέων παιδιών. Είναι κάτι που δεν το έχουμε συνηθίσει δυστυχώς στην Ελλάδα. Έχουμε συνηθίσει σε άλλες ομολογίες να έχουμε νέους ανθρώπους, να έχουμε ζευγάρια παντρεμένα που κάνουν ιεραποστολή. Μιλάμε για Μορμόνους, για Ρωμαιοκαθολικούς, για Προτεστάντες, για Αγγλικανούς. Αλλά ορθόδοξα νέα παιδιά να κάνουν ιεραποστολική προσπάθεια είναι κάτι καινούριο. Και γι' αυτό το υποστηρίζουμε ακόμη παραπάνω μέσα από την εκπομπή μας. Ο Βαγγέλης ο Σφακιανάκης φροντίζει για την όμορφη μουσική που φτάνει στα ραδιόφωνά σας και σήμερα. Η Δέσποινα Βροχίδου είναι στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Την ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. 210-41-18-602 και 640 τα τηλέφωνα του σταθμού μας. Επικοινωνήστε και διαδικτυακά μαζί μας με το email s.hadji@pradio.com και για μουσικά και τεχνικά θέματα i.sfakianakis@pradio.com. Να πούμε ότι ένα συγκλονιστικό βιβλίο, φίλοι μας, που έχει αποσπάσει το πανορωσικό βραβείο Ορθοδόξου Γραμματείας Αλέξανδρος Νιεύσκι, κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Άθος και αναφέρεται στους μεγάλους και συνάμα ταπεινούς και κυνηγημένους στάρετς της Μονής του Γκλίνσκ, του δεύτερου μετά την Όπτινα μοναστικού κέντρου της Ρωσίας. Το βιβλίο έχει τίτλο «Άσκηση και αγιότητα των στάρετς του Γκλίνσκ». Έχουμε κοντά μας το Γιάννη και τη Σταυρούλα, που είναι φοιτητές της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχουμε κοντά μας την Αγάπη, που είναι απόφοιτος γραφικών τεχνών. Και αυτή η ομάδα, μαζί με άλλους βέβαια που δεν τους έχουμε εδώ, αλλά νομίζω ότι είναι σαν να τους έχουμε, όλη η ομάδα αυτή λοιπόν επισκέφθηκε την Ουγκάντα με τη βοήθεια του δικού μας ανθρώπου εδώ, φίλου, συνεργάτου του ραδιοφωνικού μας σταθμού, του πατρός Εφραίμ Παναούση. Δική του η ιδέα, δική του η στήριξη. Βέβαια, χωρίς την ομάδα δεν γίνεται τίποτα. Χωρίς τους συνεργάτες τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Όταν όμως αυτοί οι συνεργάτες είναι νέα παιδιά, νομίζουμε ότι κάτι έχει εμπνεύσει παραπάνω από ό,τι συνηθίζεται αυτούς τους νέους ανθρώπους να εγκαταλείψουν έστω και για λίγο αυτό τον χρόνο που θα μπορούσαν να τον δαπανίσουν, να τον σπαταλήσουν σε κάποιες διακοπές σε κάποιο νησί, ας πούμε, δεν θα πούμε ονόματα,
να πάνε να κάνουν ιεραποστολή στην Ουγκάντα και σε μια πολύ μικρή πόλη που λέγεται Λουγκουζί, εκεί που υπάρχει ένας μεγάλος ιερός ναός που έχτισαν τα παιδιά αυτά εδώ και 3 χρόνια περίπου, μαζί με την βοήθεια των Ιθαγενών Ορθοδόξων. Περισσότερο όμως θα μας πούν τα νέα παιδιά που είναι κοντά μας και τα χαιρετούμε. Γιάννη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σταυρούλα, καλώς ήρθες και εσύ. Καλησπέρα, ευχαριστώ. Και την Αγάπη. Καλησπέρα σας. Χαιρετούμε. Να ξεκινήσουμε με τους 2 φοιτητές μας της ιατρικής. Πώς αποφασίσατε, παιδιά, να ασχοληθείτε με την εξωτερική ιεραποστολή? Δηλαδή, ποιο ήταν το ερέθισμα? Γιατί είναι μια ενασχόληση, μπορεί να μην είναι για όλη σας τη ζωή, αλλά από αυτό ξεκινήσατε και κανείς δεν ξέρει πού μπορεί να φτάσει. Να δώσουμε το λόγο στις κυρίες πρώτα. Σταυρούλα. Εγώ γνώριζα τον Πάτερ Εφραίμ ουσιαστικά και κατέβηκε μια χρονιά εκείνος, μας έδειξε φωτογραφίες, βίντεο, ενθουσιαστήκαμε όλοι στην εκκλησία. Μια φίλη μου αποφάσισε να πάει και αποφάσισα να πάω και εγώ μαζί της το επόμενο καλοκαίρι. Έτσι λίγο απλά έγινε, πολύ απλά και απότομα, ξαφνικά, δεν το είχαμε κανονίσει δηλαδή. Τα πιο όμορφα πράγματα γίνονται με απλό τρόπο τελικά. Έτσι. Ναι, μάλλον. Και εσύ, Γιάννη, από ποιον παρασύρθηκες στα κακά μονοπάτια? Εγώ μπορώ να πω ακόμα πιο απότομα και πιο τυχαία, γιατί με ενέπνευσε η φίλη μου η Φένια, η Μουρατίδου, η οποία πήγε επίσης στην πρώτη αποστολή στην Ουγκάντα, όπως θα σας πούμε και σε λίγο, η οποία είναι γεωπόνος. Και επειδή ο Πάτερ Εφραίμ Παναούσης ερχόταν στην ενορία μας στο Εγάλεο και έκανε μερικές ομιλίες σχετικά με τη δράση του στην Ουγκάντα και γενικά με την ιεραποστολή, έτυχε και τον άκουσα σε μια από τις ομιλίες του, γνωριστήκαμε και μου είπε: θα ήθελες να έρθεις να δεις πως είναι? Και κάτι σκύλτησε μέσα μου και λέω: είναι μια ευκαιρία και αυτή. Δεν το είχα σκεφτεί. Βεβαίως, έτσι. Η Αγάπη? Κι εγώ πηγαίνοντας στην ενορία στη Χρυσοπηγή με τον Πατήρ Εφραίμ, παρακολουθούσαν το έργο πολύ τα τελευταία χρόνια και ήθελα από την προηγούμενη χρονιά να πάω, αλλά είχα κάποιες δυσκολίες και έτσι φέτος μου δόθηκε η ευκαιρία. Πολύ ευλογημένο ταξίδι. Οπωσδήποτε. 3 χρόνια γίνεται αυτή η προσπάθεια η ιεραποστολική, έτσι? 4. Ναι. Οπότε εσείς είστε κατατοπίστε με λίγο χρονικά. Ο Γιάννης. Η προσπάθεια ξεκίνησε, έχει τώρα, στην ουσία φέτος ήμασταν στον 4ο χρόνο της. Έχουν ήδη γίνει 3 αποστολές πριν από εμάς. Μάλιστα, μία από τις κοπέλες που ήταν μαζί μας στην αποστολή, η Σταυρούλα η Χαβατζόγλου, έχει ήδη πάει 3 χρόνια. Φέτος ήταν ο 3ος χρόνος της. Και εμείς ήταν η πρώτη μας φορά, εκτός της Σταυρούλας βεβαίως, που είχε ξαναπάει. Ναι, και εμένα ήταν η 3η μου χρονιά μαζί με τη Σταυρούλα. Είχα πάει. Αυτή ήταν που με ενέπνευσε ουσιαστικά για να πάω κι εγώ. Και η Αγάπη είναι. Εμένα ήταν η πρώτη φορά μαζί με τον Γιάννη, φέτος πρώτη φορά. Άρα η εμπειρία σας είναι μικρότερη. Σταυρούλα, δικαιωματικά παίρνεις το λόγο, αφόσον έχεις πάει 3 φορές. Ναι, 3. Καλά, η πρώτη φορά. Σε ενέπνευσε ο Πατήρ Εφραίμ, μια φίλη σε παρέσυρε στο μονοπάτι αυτό της ιεραποστολής. Τα επόμενα χρόνια τι σε έκανε να ξαναπάς, να πας και να ξαναπάς? Βασικά νομίζω το κύριο που με τραβάει να πάω εκεί είναι οι άνθρωποι που βλέπω. Δεν είναι ότι έχουμε πολυτέλεση, ζούμε όμορφα εκεί κάτω, αλλά οι άνθρωποι που συναντάμε είναι πολύ διαφορετικοί από τους Έλληνες, μπορώ να πω. Είναι πιο ειλικρινείς, πιο καθαροί. Εμένα αυτό με τραβάει πιο πολύ και θέλω να πηγαίνω κάθε χρόνο. Όταν γυρνάμε κάθε φορά από την ιεραποστολή, είμαστε λίγο αλλαγμένοι, να το πω, σκεπτόμενοι πιο πολύ μάλλον. Μετά βέβαια μπαίνουμε στη ρουτίνα της καθημερινότητας, ξεχνάμε πολλές φορές, για το προσωπικά τουλάχιστον μιλάω. Αλλά όποτε ξαναβλέπω και φωτογραφίες και βίντεο που μας δείχνει ο Πάτερ Εφραίμ, είναι σαν να μου λένε έλα πάλι. Και οι άνθρωποι κάτω μας αγαπάνε πάρα πολύ. Εμένα δηλαδή με ξέρουν και φέτος με ξέρανε και τους έχω μάθει κι εγώ και είναι αυτονόητο θεωρητικά. Αν έχω τη δυνατότητα κάθε χρόνο να πάω, θέλω να το κάνω, δηλαδή μακάρι. Έτσι. Γιάννη. Εγώ μπορώ να πω ότι η φετινή εμπειρία ήταν μια άνευ προηγουμένου εμπειρία, κυρίως γιατί οι άνθρωποι εκείνοι μας αγάπησαν.
Δηλαδή βλέπαμε στα μάτια τους, τις κινήσεις τους, μας αγκάλιαζαν, συμμετείχαν στα παιχνίδια που τους κάναμε, θα σας πούμε και παρακάτω. Ήταν δηλαδή μια κοινωνία ανθρώπων οι οποίοι δίψαγαν για αυτά που θα τους πούμε, ήθελαν να μας δούνε, ήθελαν να μας ακούσουν, ήθελαν να βρίσκονται κοντά μας και μας έδειξαν, ενώ δεν μας ήξεραν και είμαστε στην ουσία, είμαστε για αυτούς οι λευκοί, όπως μας ονόμαζαν και στην τοπική τους γλώσσα Μουζούγκου, έτσι μας λένε. Μας έδειξαν μια περίγραπτη αγάπη και αποδοχή. Και αυτό νομίζω είναι το πιο συγκινητικό. Αν και Μουζούγκου. Αν και Μουζούγκου. Αγάπη. Μπορώ να συμφωνήσω με αυτό που είπε ο Γιάννης. Οι καρδιές των ανθρώπων ήταν ανοιχτές σε όλα και σε ό,τι είχαμε και εμείς να προσφέρουμε σε αυτούς, αλλά νομίζω και οι δικές μας καρδιές ήταν πολύ ανοιχτές σε όλα αυτά που πήραμε από εκείνους, γιατί και αυτά που παίρνουμε εμείς είναι εξίσου πολύ σημαντικά. Ακριβώς. Ναι. Πολύ πιο σημαντικά νομίζω. Πολύ πιο σημαντικά. Πώς σας έβλεπαν τώρα λευκές κοπέλες? Φαντάζομαι ότι θα σας έπιαναν τα χέρια και θα κοιτάγανε πώς είναι το λευκό σας δέρμα, έτσι. Τους άρεσε πολύ να πιάνουν και τα μαλλιά, έτσι, κυρίως να μας πιάνουν τα χέρια, από τα χέρια να μας αγγίζουν και να πηγαίνουν παντού μαζί μας όπου μετακινούμασταν. Τους ταιριάζει η αγάπη, η ορθοδοξία? Τους ταιριάζει, ναι. Και νομίζω την έχουν κάνει και αυτοί οι δικοί τους με τους ψαλμούς τους, δηλαδή... Ψάλλουν σε ποια γλώσσα? Ψάλλουν στην ουγγαντέζικη γλώσσα, τα Σουαχίλι, αλλά πολλές φορές λένε και το Kyrie eleison στα ελληνικά και μπορεί καμιά φορά και στα αγγλικά, το οποίο το ψέλνουν μάλιστα όλοι μαζί, και παιδιά και μεγάλοι, μέσα στην εκκλησία, πράγμα το οποίο άμα το ζήσεις σε συγκινεί πολύ. Συμμετέχουν, δεν είναι όπως εμείς που... Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή, έτσι, δυνατή. Μικρή και μεγάλη. Ναι, τα παιδάκια, εγώ θυμάμαι, ήταν χαρακτηριστικό, όλα τα παιδιά ψέλνουν μέσα στη λειτουργία, όλη τη λειτουργία την ξέρουν απ' έξω και ψέλνουν μαζί με τους ψάλτες, οι οποίοι ψάλτες είναι τα μεγάλα παιδιά του χωριού. Δηλαδή από 16 μέχρι 25. Τα παιδιά αυτά είναι που ψέλνουν κυρίως. Είναι πολλά δηλαδή, δεν είναι πολλά, στο ναι. ψαλτήρι ένας? Όχι, είναι πολλά και μάλιστα είχαν ράψει και στολές ειδικές να φοράνε. Είχαν φτιάξει μόνοι τους για να είναι πεπισδυμένοι. Ναι. Έτσι, πώς σας αντιμετώπισαν όλους μαζί? Καταρχάς πόσα άτομα ήσασταν φέτος? Η αποστολή, Γιάννη. Φέτος στην πρώτη αποστολή έγιναν 2 αποστολές, καταρχήν να πούμε. Ο σκοπός της πρώτης αποστολής ήταν κυρίως το να καταρτιστούν οι κάτοικοι εκεί στο Λουκουζί όσο το δυνατόν περισσότερο σε σχέση με τα γεωπονικά θέματα. Δηλαδή με την καλλιέργεια των κάποιων χωραφιών που κατάφερε εκεί η αποστολή και αγόρασε, στο να τους πάμε μερικούς σπόρους, ώστε να μπορέσουν και οι ίδιοι να είναι αυτάρκεις και να παράγουν όσα χρειάζονται. Στην πρώτη αποστολή λοιπόν συμμετείχε η κυρία Αγγελική, η οποία είναι γεωπόνος, και η Αγγελική Δασούλα, η κυρία Φένια Μουνατίδου και ο κύριος Γιώργος Πολυχρονίδης, που είναι γιατρός. Έκαναν πραγματικά ένα πολύ μεγάλο έργο. Νομίζω ότι η προσφορά τους ήταν τεράστια. Στην δεύτερη αποστολή που πήγαμε εμείς, που είχαμε κυρίως σε σκοπό το κατασκηνωτικό κομμάτι, δηλαδή να ασχοληθούμε περισσότερο με τα παιδιά και να γνωριστούμε και με τους μεγαλύτερους στο Λουκουζί, πήγαμε συνολικά 7 άτομα. Αυτά ήταν η κυρία Κυριακή Κουμανίδου, που είναι νοσηλεύτρια. Είναι η Σταυρό Λαμπίδη, που είμαστε εδώ μαζί στο στούντιο τώρα. Η Αγάπη, εγώ. Μετά ήταν η Σταυρούλα η Χαβατζόγλου, που είναι φοιτήτρια στο Παιδαγωγικό Αθηνών. Ήταν η Χριστίνα Μαρκοπούλου, επίσης φοιτήτρια στο Παιδαγωγικό Αθηνών. Είσαστε πολλοί, έτσι. 7 άτομα. Ξεχάσαμε και κάποιον. η Θάλια Λαμπίδη, που είναι στη Χαροκόπιο και είναι στη διατροφή και διαιτολογία. Είναι όλες οι κοπέλες άξιες και περάσαμε πάρα πολύ καλά. Ναι, όντως. 2 άντρες λοιπόν, ένας φοιτητής στη μία περίοδο και ο γιατρός στην άλλη. Να μην μένουν μόνος τους. Και ο πατήρ Εφραίμ. Πατήρ Εφραίμ πάντα φάρος μαζί μας. Φάρος. Πώς σας φάνηκε το περιβάλλον εκεί, να το περιγράψουμε λίγο? Το κοινωνικό περιβάλλον. Πώς είναι λοιπόν τα πράγματα εκεί, η φτώχεια, η κατάστασή τους? Καταρχήν πρέπει να σκεφτούμε ότι η Ουγκάντα είναι μια χώρα η οποία είχε αγγλοκρατία επί πολλά χρόνια, είναι απικία αγγλική, βρετανική. Το σύστημα το οποίο υπάρχει σήμερα είναι, στην ουσία η Ουγκάντα είναι χωρισμένη σε 4 φυλές, αλλά αυτός ο οποίος κυβερνά τη χώρα είναι ένας δικτάτορας,
στον οποίο όλες οι εξουσίες είναι μαζεμένες στο πρόσωπό του. Στην ουσία ο χωρισμός σε φυλές είναι κυρίως εθνικό θέμα της κάθε φυλής. Οι επικρατούσες θρησκείες είναι αγγλικανική κυρίως, αλλά οι άλλες ομολογίες κάνουν ιεραποστολικό έργο και αρκετή προσπάθεια τα τελευταία χρόνια έχει γίνει και από τη μεριά μας, από την Ορθόδοξη. Ίσως είναι η πρώτη προσπάθεια, θα λέγαμε, έτσι. Έχουν προηγηθεί κι άλλες, αλλά είναι μια αρκετά ελπιδοφόρα προσπάθεια. Όχι στην Ουγκάντα, θα μιλήσουμε για το Λογκουζίδικα. Ας πούμε για εκεί που πήγατε. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να είναι η πρώτη φορά. Το Λογκουζί πρώτη φορά. Και έχει προηγηθεί, νομίζω, ο πατήρ Γεώργιος, που είναι εκεί, ο ηθαγενής ιερέας. Να πούμε. Ναι, να πούμε για τον πατέρα Γεώργιο. Ο πατήρ Γεώργιος ο Νιόμπι είναι ένας ηθαγενής ιερέας, έχει πολύ στενούς δεσμούς με την Ελλάδα, έχει σπουδάσει στην Ελλάδα, έχει μείνει επίσης στην Ελλάδα, είναι ένας αξιοπρεπέστατος άνθρωπος και εκείνος, όπως και η οικογένειά του όλοι, στο σπίτι του οποίου και διαμέναμε, να το πούμε και αυτό. Μάλιστα. Ο οποίος μας φιλοξένησε με μεγάλη αγάπη και δηλαδή νιώθαμε σαν στο σπίτι μας. Πώς ήταν το σπίτι του, το σπίτι ενός ηθαγενή ιερέα, έτσι, να μας το περιγράψεις, αγάπη? Πάμε από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά ας κάνουμε μια όμορφη συζήτηση, έτσι, και μετά επιστρέφουμε στα δικά μας. Πώς μπορείς να το περιγράψεις το σπίτι αυτό? Είναι ένα μεσαίο μεγέθους, πολύ απλό, αλλά με όλα όσα χρειάζεται κανείς. Θα έλεγα, θα μοιάζει πολύ με τα σπίτια που υπάρχουν τα καλοκαιρινά μας, με τα κεραμίδια από πάνω, άσπρο γύρω γύρω, και τσιμέντο απ' έξω, περπατάνε τα παιδιά γύρω γύρω στον κήπο. Θα λέγαμε ότι είναι καλό το σπίτι, ας πούμε. Δεν είναι ένα φτωχικό σπίτι σε σχέση με τα άλλα. Δεν είναι, Γιάννη? Σε σχέση με τα δεδομένα τα υπόλοιπα που μπορείς να συναντήσεις στην επικράτεια της Ουγκάντα, είναι ένα αρκετά καλό σπίτι και στέγαζε μάλιστα και πάρα πολλά άτομα. Φανταστείτε ότι ταυτοχρόνως μέναμε 14 άτομα, 13. Μέναμε αρκετά άτομα, αλλά έβγαζε μια θαλπορή η οποία δεν μας έβγαζε καμία δυσχέρεια. Μας άρεσε πάρα πολύ η διαμονή μας εκεί. Μας φρόντισαν σαν βασιλιάδες, γιατί ο πατήρ Γεώργιος ήθελε να τιμήσει τους Έλληνες που ήρθαν για τον συγκεκριμένο σκοπό που πήγαμε και νιώσαμε με μεγάλη αγάπη από μεριάς του. Ωστόσο δεν είναι και η εικόνα των υπόλοιπων σπιτιών σαν κι αυτά, έτσι. Δεν μπορείτε να πείτε ότι είναι έτσι. Πώς είναι τα υπόλοιπα σπίτια? Υπάρχουν και καλύβες, αλλά όχι άχυρένιες, ας πούμε, με τούβλα. Παράγκες, ας πούμε, θα λέγαμε. Ναι, πολύ πιο απλά σπίτια. Γενικά εκεί υπάρχουν χωματένοι δρόμοι, οπότε είναι όλα και κόκκινα τα σπίτια απ' έξω, από το χώμα κλπ. Αλλά ναι, και να σε προσθέσω, υπάρχουν βέβαια και οι βίλες, όπως σε κάθε χώρα νομίζω υπάρχουν οι πλούσιοι. Συνήθως είναι λευκοί οι πλούσιοι, οι οποίοι έχουν κατεβεί για να πλουτίσουν, για να βγάλουν περισσότερα χρήματα. Είναι εύκολο στην Ουγκάντα να βγάλει χρήματα ένας λευκός. Και υπήρχε τεράστια διαφορά, τέτοια οικονομική. Δηλαδή, είδαμε δίπλα σε βίλες, που όταν λέω βίλες είναι πιο βίλες και από τις ελληνικές. Τεράστια κτίρια, με φύλακες απ' έξω, με τοίχους, με κάγκελα, με σύρματα. Και δίπλα ήταν οι παράγκες των σπιτιών. Και στα χωριά η κατάσταση είναι, στο Λογκουζί, ας πούμε, η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη. Δεν υπάρχει ούτε ρεύμα, ούτε σύστημα ίδρυυσης, ούτε αποχέτευσης. Δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο και τα σπίτια είναι όλα πάνω στο χώμα. Κάποια έχουν πόρτες, κάποια δεν έχουν πόρτες. Στα χωριά γενικότερα η κατάσταση είναι πιο δύσκολη. Πολύ πιο δύσκολη. Έτσι. Είναι η επαρχία της Ουγκάντας. Ας το πούμε. Να συνεχίσουμε λίγο με την πολιτική κατάσταση, Γιάννη, εκεί. Δηλαδή δεν τους αφήνει να αναπτυχθούν αυτούς τους ανθρώπους η αλήθεια οικονομικά. Είναι ότι είναι ένα μοτίβο το οποίο συναντάται σε αρκετές αφρικανικές χώρες. Στην ουσία είναι το μοτίβο των πολυεθνικών εταιριών, οι οποίες έχουν κάνει κάποιες επενδύσεις και ξέρουν να εκμεταλλεύονται το λαό εκεί. Στην ουσία οι άνθρωποι εκεί έχουν μάθει να ζουν με πιο λίγα πράγματα, με λιγότερους μισθούς, δηλαδή δεν έχουν εικόνα του υπόλοιπου κόσμου στο εργασιακό κομμάτι, και είναι αυτό που πει Σταυρούλα πριν. Δηλαδή οι λευκοί είναι πολύ εύκολο να κακομεταχειριστούν, να το πούμε σε εισαγωγικά, τους εκεί αυτόχθονες κατοίκους. Ωστόσο η Ουγκάντα, αν την δούμε σφαιρικά σαν μια χώρα, μπορούμε να την περιγράψουμε σαν παράδεισο. Δηλαδή άσχετα με το πολιτικό σκηνικό και το οικονομικό, είναι μια χώρα έφορη, μια χώρα με απερίγραπτης ομορφιάς δάση,
με απερίγραπτης ομορφιάς περιβάλλον, με ένα σταθερό κλίμα. Να φανταστείτε ότι το κλίμα εκεί είναι τροπικό, χωρίς αλλαγές εποχές. Είναι δηλαδή πάγια η θερμοκρασία της ημέρας, του βραδιού, οι βροχοπτώσεις. Και θεωρώ ότι αν οι άνθρωποι εκεί μπορέσουν και μάθουν ένα συγκεκριμένο τρόπο καλλιέργειας της γης, ένα συγκεκριμένο μοτίβο εργασίας, θα μπορέσουν να προκόψουν, που λέμε, πάρα πολύ στα γεωργικά θέματα. Τι πιστεύεις εσύ, κατά τη γνώμη σου, και τα κορίτσια να συμμετάσχουν σε αυτό, τι πιστεύετε ότι φταίει και δεν ασχολήθηκαν μέχρι τώρα με αυτό? Θεωρώ ότι οι Λευκοί δεν τους επιτρέψανε, οι Άγγλοι καταρχάς που ήταν οι άπικοι εκεί. Όπως μάθαμε κιόλας, η Ουγκάντα δεν έχει θάλασσα, έχει μια τεράστια λίμνη, στην οποία απαγορεύεται όμως να ψαρέψει κανείς. Ψαρεύουν μόνο οι εταιρείες που έχουν την ιδιοκτησία τους στη λίμνη και δεν επιτρέπεται σε κανέναν άλλο να ψαρέψει. Πώς να εξελιχθεί μετά από κάτι τέτοιο? Σωστά. Άρα όλα αυτά πάνε στις πολυεθνικές εταιρείες τους, αγάπη. Ναι. Και γιατί δεν καλλιεργούν τη γη? Την καλλιεργούν τη γη, αλλά οι ποσότητες είναι αυτές που αρκούν για να ζήσουν οι ίδιοι άνθρωποι. Δηλαδή πουλάνε ο ένας τον άλλον για να βγάλουν και αυτοί κάποια χρήματα. Άρα μόνο σαν τις παλιές εποχές, ίσως στην Ελλάδα, που ο καθένας είχε τον κήπο του, την ντοματιά του, αλλά δεν μπορούν να αναπτυχθούν. Δύσκολα έχουν οι ντόπιοι μεγάλες επιχειρήσεις. Δηλαδή βλέπεις και ξυλουργούς που φτιάχνουν κρεβάτια ή κάγκελα. Βλέπεις επαγγέλματα απλά, τα οποία όμως τους βοηθάνε να ζήσουν και για αυτούς είναι μεγάλο πράγμα. Υπάρχει αυτό που λέμε θα πεθάνει κάποιος από την πείνα εκεί? Από την πείνα δεν πεθαίνουν, αλλά υπάρχει φτώχεια. Υπάρχει φτώχεια, έχουν να φάει, ο κόσμος έχει να φάει. Υπάρχει όμως αυτή η δυσκολία από άποψη της δουλειάς. Δηλαδή ο κόσμος νομίζω και ως ένα βαθμό δεν μπορεί να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα. Δηλαδή μιλάς σε παιδιά και σου λένε θέλω να γίνω γιατρός, θέλω να γίνω δασκάλα, θέλω έτσι να ανοίξω τα φτερά μου και δυσκολεύομαι λίγο γιατί... Τι γίνεται σε αυτό το θέμα? Τι γίνεται, ναι. Αλήθεια, τι γίνεται? Μπορούν να σπουδάσουν τα παιδιά αυτά? Ένα από τα μείζωνα προβλήματα που έχει η Ουγκάντα είναι το θέμα της οργανωμένης παιδείας. Δηλαδή στην Ουγκάντα υπάρχουν μεν τα δημόσια σχολεία, δηλαδή υπάρχει ένας ιστός δημόσιας εκπαίδευσης, αλλά αυτός είναι πάρα πολύ αδύναμος και τα σχολεία δεν είναι τόσο πολύ προοδευμένα. Κυρίως είναι ιδιωτικά. Δηλαδή αν κάποιος θέλει να μορφωθεί, θα πρέπει να υπάρχει ένα συγκεκριμένο εισόδημα να μπορέσει να το δίνει στο σχολείο. Πρέπει να πληρώσει. Ναι. Πού να τα βρουν τα λεφτά όμως οι άνθρωποι? Και έτσι... Συγκεκριμένα να σας πω ότι το δημοτικό σχολείο είναι δημόσιο, κάποια δημόσια. Οι σύνδικες είναι απαράδεκτες όμως στα δημόσια σχολεία, οι υγιεινείς τουλάχιστον είναι απαράδεκτες. Μετά από το γυμνάσιο και πάνω πρέπει να πληρώσουν όλοι, δεν υπάρχουν δημόσια σχολεία καθόλου. Είναι, όπως είπε ο Γιάννης, ένα από τα βασικά προβλήματα, γιατί αν δεν μορφωθεί το παιδί, ούτε να δουλέψει, δεν έχει κανένα μέλλον ουσιαστικά. Και μένουν στον δρόμο. Και τα περισσότερα που δεν έχουν να πάνε, δεν πάνε σχολείο, είναι και τα παιδιά τα οποία είναι στους δρόμους. Γιατί είτε έχουν παραιτηθεί από τους γονείς τους, είτε δεν έχουν λεφτά οι γονείς και τους έχουν να δουλεύουν, είτε είναι μόνα τους, έχουν πεθάνει οι γονείς τους, γιατί έχουν και πάρα πολλές ασθένειες. Θα σας τα πει ο Γιάννης μάλλον μετά αυτά. Μάλιστα. Εγώ να πω σε αυτό το κομμάτι ότι η Ιεραποστολή έχει φτιάξει ένα πρόγραμμα αναδοχής σπουδών, στο οποίο αναλαμβάνουμε παιδιά. Και ένας γονέας από την Ελλάδα στέλνει χρήματα ώστε αυτό το παιδί να σπουδάσει για ένα χρόνο. Τα χρήματα αυτά είναι 150 ευρώ το χρόνο και καλύπτει το σχολείο, την ενδυμασία, ό,τι υλικά χρειάζεται για το σχολείο και τη διατροφή. Προφανώς γιατί τρώνε στο σχολείο. Ναι, τρώνε στο σχολείο, τους δίνει το σχολείο φαγητό, γιατί όσα παιδιά δεν έχουν γονείς δεν έχουν και φαγητό ταυτόχρονα, γιατί δεν μπορούν να δουλέψουν, προφανώς. Οπότε... ναι, είναι ένα καλό πρόγραμμα. Στην αρχή την πρώτη χρονιά είχαμε 20 παιδιά, τη δεύτερη είχαμε 60, έχουμε φτάσει πέρυσι ήμασταν στα 120 παιδιά και όλο και αυξάνεται αυτό. Νιώθουν η ευγνωμοσύνη αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι, για αυτή την προσφορά από την Ελλάδα? Ναι, νομίζω νιώθουν μεγάλη ευγνωμοσύνη, αλλά περισσότερο μας νιώθουν δικούς τους ανθρώπους. Δηλαδή
Και αυτή η προσπάθειά μας γίνεται ουσιαστικά μια ένωση της Ουγκάντας με την Ελλάδα, όπως την αποκαλούν και οι ίδιοι εκεί. Τα παιδιά θέλουν πολύ να μάθουν για μας, δηλαδή και για τους ανθρώπους εδώ που τους στηρίζουν και τους βοηθάνε να πηγαίνουν στο σχολείο, να μαθαίνουν τόσο σημαντικά για αυτούς πράγματα. Είναι μεγάλο πράγμα. Και όταν γίνεται η ιεραποστολή μας, φέρνουμε κι εμείς συνήθως κάτι από κάθε ανάδοχο στα παιδιά, τα αντίστοιχα, και πολλές φορές επιστρέφουμε και πίσω γράμματα από τα παιδιά για να υπάρχει και κάποια επικοινωνία πολύ βασική. Σε αυτή μας την προσπάθεια νομίζω μπορεί ο καθένας να βοηθήσει. Δεν είναι κάτι... 150 ευρώ νομίζω και από και εμάς νέα παιδιά, όχι, ναι, νομίζω τα έχουμε και μπορούμε να τα προσφέρουμε. Μάλιστα. Και έτσι ένα παιδί ζει σαν άνθρωπος. Οι σπουδές μετά το δημοτικό? Συνήθως μετά το δημοτικό δεν υφίσταται σπουδές, εκτός και αν κάποιο παιδί έχει τη δυνατότητα να μπορέσει να ακολουθήσει κάτι περαιτέρω. Για δε σχολές πανεπιστημίου ανώτατης εκπαίδευσης είναι ελάχιστοι που τα καταφέρνουν. Ωστόσο, να τονίσουμε ότι οι Ουγκαντέζοι σαν άνθρωποι αγαπάνε και τη χώρα τους και ό,τι έχουν το εκτιμούν, και είναι έτσι πολλοί άνθρωποι ανοιχτοί προς όλα. Δηλαδή θέλουν να μάθουν. Εμείς τους κάναμε μερικές διαλέξεις που ήμασταν εκεί. Διαλέξεις, ομιλίες θα τις πούμε. Πάνω σε θέματα τα οποία για μας μπορεί να είναι αυτονόητα, αλλά για εκείνους ήταν πρωτόγνωρα. Όπως? Κάναμε ομιλίες σχετικά με το AIDS. Κάναμε ομιλίες σχετικά με τον καπνό, με το τσιγάρο δηλαδή, και με το αλκοόλ. Κάναμε πρώτες βοήθειες. Για εκείνους ήταν τα κοίταγαν με τόση χαρά, με τόση αναμονή. Τι θα τους πούμε την επόμενη μέρα και τι θα τους δείξουμε και πώς θα το δείξουμε. Περίμεναν πώς και πώς. Έχουν δίψα για μάθηση. Και οι ερωτήσεις που μας κάναν στα τέλος, γιατί γινόντουσαν πάρα πολλές ερωτήσεις, ήταν οι πιο απλές που μπορούμε να φανταστούμε. Ένα παιδί δηλαδή δημοτικού στην Ελλάδα θα έκανε τις ίδιες ερωτήσεις, ειδικά για την υγιεινή τουλάχιστον. Δεν γνωρίζουν βασικά πράγματα, γιατί κανείς δεν τους τα είπε. Ή τους έχουν πει λάθος και ψέματα και εκείνοι τα πιστεύουν γιατί δεν γνωρίζουν από κάπου αλλού, δεν τα έχουν μάθει. Έτσι. Κάποια πράγματα από αυτά, δηλαδή κάποιες ερωτήσεις, έτσι ώστε να έχουμε μια άποψη, μια ιδέα πάνω σε αυτό. Τι σας έρχεται σαν εικόνα? Γιατί αυτά έχουν σημασία τελικά. Μικρές ιστορίουλες. Μας ρώτησαν γιατί δεν πρέπει να τρώνε το τσιγάρο. Γιατί δεν πρέπει να τρώνε τον καπνό από το τσιγάρο. Θεωρούσαν ότι ο καπνός από το τσιγάρο έχει ευεργετικές δυνατότητες για την υγεία. Μας ρώτησαν από το τσιγάρο κιόλας. Από το τσιγάρο, ναι. Μας ρώτησαν γιατί το αλκοόλ κάνει κακό. Εκείνοι έχουν ακούσει ότι το αλκοόλ κάνει καλό και βοηθάει τον οργανισμό. Και όσο περισσότερο πίνεις, τόσο υγιής είσαι. Μάλιστα να πούμε ότι και στην Ουγκάντα υπάρχει ένα πρόβλημα γενικά με το αλκοόλ. Πίνουν δηλαδή γενικά εκεί ο κόσμος, οπότε ήταν μια ευκαιρία έτσι να τους μάθουμε με ορισμένα πράγματα σημαντικά. Κάνανε πολύ καλή δουλειά και η Σταυρούλα και ο Γιάννης πάνω σε αυτές τις ομιλίες, και χαρήκανε πολύ και, όπως είπαμε και πριν, τα παιδιά που ακούσαν τόσο ωραία πράγματα. Πάντως μπορούμε να πούμε ότι σε όλες τις φτωχές χώρες και στην Ελλάδα, όταν στα χρόνια της κατοχής ή πριν, πάντοτε ο κόσμος είχε ένα πρόβλημα με το αλκοόλ. Οι φτωχοί άνθρωποι είχαν ένα πρόβλημα με το αλκοόλ, γιατί εκεί ξεχνούν τα βασανά τους, τις ταλαιπωρίες τους. Τέλος πάντων, εκεί το ρίχνουν πολύ. Όπως λέμε, τώρα εμείς έχουμε πιο μεγάλη ευκολία στα ναρκωτικά. Εκείνοι φαντάζομαι ότι δεν θα έχουν ναρκωτικά. Δεν ξέρω, υπάρχουν, αλλά δεν είναι τόσο διαδεδομένα. Είναι διαφορετικά από εδώ, ίσως λόγω τιμής είναι πιο... Ναι, σίγουρα. Ενώ το αλκοόλ είναι κάτι πολύ απλό για αυτούς, γιατί μπορούν να το φτιάξουν μόνοι τους. Έχουν κάτι δικές τους σαν μπύρα, τα οποία τα φτιάχνουν μόνοι τους, και βασικά είναι τεράστιο πρόβλημα το αλκοόλ στην Ουγκάντα. Τα μεγαλύτερα μπορώ να πω. Μετά ίσως τις ασθένειες είναι ίσως από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουν οι άνθρωποι κάτω. Και όταν τους κάναμε ειδικά την ομιλία για το αλκοόλ, είχαν όλοι σκυμμένα τα κεφάλια κάτω. Και ντρέπονταν σαν να τους κατηγορούσαμε. Δηλαδή και εγώ αισθάνθηκα άσχημα σε κάποια σημεία. Είναι σαν τα παιδιά που τα πιάνει κάποιος ότι δεν έκανε κάτι καλό. Σαν να τα μαλώναμε. Γιατί έχουν αθωότητα αυτοί οι άνθρωποι. Έχουν μεγάλη αθωότητα. Έτσι είναι.
Μετά εκτός από το αλκοόλ, ας πούμε, το AIDS, το καπνό, τι άλλο τους είπατε? Εσείς βέβαια είστε φοιτητές ιατρικής, τι να πείτε? Συζητήσαμε για διάφορα θέματα. Τι τους απασχολεί τους νέους ανθρώπους, ας πούμε, εκεί στην Ουγκάντα? Τι σας έλεγαν, ποιο είναι το πρόβλημά τους? Ίσως και μέσω της εκκλησίας, πράγματα, οι εντολές, ας πούμε, που έχουν. Σίγουρα θα έχουν απορίες, γιατί αλλιώς μεγαλώσαν. Ιδιαίτερα τα μεγαλύτερα παιδιά που είναι πιο κοντά και στην ηλικία μας, ερχόντουσαν με τετράδια πολλές φορές και μας ζητούσαν έτσι να τους γράφουμε πράγματα στα ελληνικά, τι σημαίνουν αντίστοιχα στα αγγλικά. Είχαν πολλές απορίες και για τις θέματα υγιεινής, θέματα με προβλήματα στην καθημερινότητά τους, απλά πράγματα όμως, τα οποία δεν μπορούσαν αλλιώς να απαντηθούν και ερχόντουσαν σε εμάς. Θυμάσαι κάτι, Αγάπη, από αυτά που σε ρωτούσαν και είχε σχέση, ας πούμε, με τον τρόπο που η Εκκλησία βλέπει τη ζωή? Και αυτά τα παιδιά ίσως να μη συμφωνούσαν ή να είχαν μεγάλες απορίες. Να μας πει η Σταυρούλα, η οποία και περισσότερο βρέθηκε σε αυτή τη θέση, ναι. Εγώ μίλησα, η αλήθεια είναι, και πέρσι όσοι είχαμε μιλήσει με τα παιδιά. Αυτό το κομμάτι, η αλήθεια είναι, το έχει αναλάβει πιο πολύ ο Πάτερ Εφραίμ. Έχουν πάρα πολλές απορίες στα θέματα θρησκείας. Είναι τώρα τη γνωρίζουν την Ορθοδοξία, είναι κάτι πολύ νέο για αυτούς. Αλλά είναι πολύ καθαρό, θα μπορούσα να το πω εγώ. Δηλαδή από μόνοι τους θέλουν να μάθουν, θέλουν να πάνε στην εκκλησία, θέλουν να κάνουν τις λειτουργίες, να ψέλνουν και στα ελληνικά, επειδή την αγαπάνε πάρα πολύ την Ελλάδα, όπως είπαμε. Απορίες. Εμείς προσωπικά μιλήσαμε όσον αφορά για τις σχέσεις των ανθρώπων, των νέων ανθρώπων κυρίως. Και ναι, εκεί είχαν απορίες να μας πούνε. Οι σχέσεις των δύο φίλων, ας πούμε. Οι σχέσεις των δύο φίλων, ναι. Οι προγαμιαίες σχέσεις και όλα αυτά. Το συζητήσαμε, ναι, και αυτό, και τους φάνηκε λίγο περίεργα αυτά που υποστηρίζαμε, αυτό που υποστηρίζει η Εκκλησία. Και τα συζητήσαμε, αλλά θέλουν να ακούσουν τη γνώμη μας, όχι για να μας... να φέρουν αντίρρηση. Να φέρουν αντίρρηση, ναι. Αλλά για να μάθουν πραγματικά. Δηλαδή με ειλικρίνεια ρωτούσαν για ποιο λόγο. Έτσι. Και ήταν πολύ καταδεικτικοί σε ό,τι τους λέγαμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Πολύ σημαντικό, και πράγματα που πολλές φορές και φοβόμαστε να τα πούμε και εδώ στην Ελλάδα. Ίσως αυτοί οι άνθρωποι να τα δέχονται καλύτερα και ως ιδέα. Μπορεί να μην τα κάνουν πολύ πράξη καλύτερα. Αλλά ναι, νομίζω ότι πολύ καλύτερα, γιατί εδώ έχουμε περάσει ένα μετά χριστιανικό στάδιο. Αν νομίζουμε, ας πούμε, και οι ακροατές που μας ακούνε, δυστυχώς είμαστε σε μετά Χριστόν εποχή. Έτσι είναι. Και γι' αυτό χαίρομαι που είσαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Στα νέα παιδιά αντιπροσωπεύετε ένα μικρό, ελάχιστο κομμάτι της νεολαίας, όμως μπορεί να είναι η μαγιά αυτή και η ελπίδα για το μέλλον. Εγώ στα πρόσωπά σας αυτό βλέπω και χαίρομαι πολύ. Και όπως λέμε πάρα πολλές φορές, βλέπουμε προσπάθειες, έχουμε διαβάσει ιστορίες από παλιά, βλέπουμε προσπάθειες άλλων ομολογιών, και πηγαίνουν ζευγάρια παντρεμένα με τα παιδιά τους. Αυτή τη στιγμή η μόνη προσπάθεια τέτοια είναι ο πατήρ Ερμόλαος ιατρού στο Μαλάουι, που είναι με την σύζυγό του, είναι ιερέας, με τη σύζυγό του και τα μικρά τους παιδιά, και πηγαίνουν τα παιδιά στο δημοτικό σχολείο που είναι εκεί της Ιεραποστολής. Η μόνη προσπάθεια, και η μόνη προσπάθεια που έχουμε νεολαία να πηγαίνει είναι αυτή που αντιπροσωπεύετε εσείς, και με τη βοήθεια βέβαια του πατρός Εφραίμ για αυτά. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή που κάνετε, και για τους νέους εδώ και για τους νέους εκεί. Έχετε ακούσει όταν γυρίσατε από εκεί που ήσασταν, ναι, Σταυρούλα, τι θα ακούσατε άραγε από τους φίλους σας? Μια ερώτηση κρίσεως. Θέλω να τη σκεφτείτε. Όχι όλους τους φίλους, όχι τους φίλους του κατηχητικού, ας πούμε, τους άλλους φίλους, ή αδιάφορα ή τι, πείτε μου. Εγώ προσωπικά, επειδή είναι τρίτη χρονιά που πήγα, όλοι με ρωτούσαν, καλά πάλι δεν βαρέθηκες, πάλι εκεί θα πας, πάλι Ουγκάντα, πάλι Αφρική, Μύκονο, τι στο καλό. Ναι. Τους φαίνεται περίεργο, δηλαδή μπορεί να θεωρούν ότι εντάξει μια φορά, το κάνεις για εμπειρία, το ότι πηγαίνουν, το ότι ξαναπήγα και ότι ξαναπήγα, ότι θέλω να ξαναπάω, τους φαίνεται πολύ περίεργο. Πολλοί μπορεί να θεωρούν κιόλας ότι
κάνουμε και κακό που πάμε κάτω, ότι τους επηρεάζουμε αρνητικά, ότι θέλουμε να τους επιβάλλουμε με τον χριστιανισμό. Πολλοί γι' αυτό μου λέγανε. Μου λένε γιατί πάτε και τους μιλάτε για τον Χριστό, γιατί πάτε και τους βαφτίζετε. Πηγαίνετε, μα θέλετε να τους δώσετε μόνο φαγητό. Είχα τέτοιες συζητήσεις. Να τονίσουμε ότι κανείς δεν βαφτίζεται με το ζόρι επίσης κάτω, και δεν βαφτίζεται κανείς. Όποιος πει σήμερα βαφτίζουμε, δεν είναι έτσι η κατάσταση. Πρέπει να κατηχηθούν πρώτα το πατέρα Γεώργιο και από παιδιά πολύ αξιόλογα κάτω που είναι μες στην εκκλησία. Και μετά δεν γίνεται, δηλαδή δεν είναι τόσο απλό να βαφτιστούν. Και επίσης και στο πρόγραμμα που έχουμε δεν έχουμε μόνο χριστιανόπουλα. Ούτε στην κατασκήνωση και όλα τι κάναμε αφορούσε μόνο Ορθόδοξους. Όποιος ήθελε και όποιος ζητούσε βοήθεια έρχεται και τον βοηθάμε. Δηλαδή αυτό είναι ότι δεν καταλαβαίνουν οι φίλοι. Εγώ είχα αρκετούς οι οποίοι με ρώτησαν για την εμπειρία μου αυτή, και μάλιστα ήθελαν και αυτοί πολύ να συμμετάσχουν σε κάτι τέτοιο. Πράγμα το οποίο εμένα με εξέπληξε. Παιδιά δηλαδή, νέοι άνθρωποι που δεν ήταν απαραίτητα στον εκκλησιαστικό νέοι χώρο. άνθρωποι της ηλικίας μου, με ένα τέτοιο ενδιαφέρον έτσι να προσφέρουν και να βγουν από αυτή την καθημερινότητά μας, η οποία είναι πλέον πολύ εγωκεντρική νομίζω. Και έτσι νομίζω το θέλουν. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην είναι της εκκλησίας, αλλά το θέλουν πραγματικά έτσι να προσφέρουν και να αλλάξουν κάτι στη ζωή τους και στη ζωή των άλλων. Ως εθελοντισμός, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, έτσι, κάτι τέτοιο. Ναι. Απλά νομίζω είναι δύσκολο να το πάρουν απόφαση. Το σκέφτονται πολύ ότι είναι πιο επικίνδυνο, ότι είναι αυτό, ότι τα εμβόλια, οι ασθένειες. Το σκέφτονται πολύ λίγο περισσότερο, γι' αυτό ίσως να μην το παίρνουν απόφαση να κατεβούν, αλλά νομίζω το θέλει αρκετός κόσμος αυτό. Σαν εμπειρία και μόνο. Έτσι. Γιάννη, εσύ που είσαι και ας πούμε νεαρός άντρας, πώς οι φίλοι το αντιμετώπισαν αυτό? Για τα κορίτσια πάει καλά, έχουμε ακούσει τα εξαμάξεις πάντοτε εμείς τα θηλυκά. Οι φίλοι δικοί μου, οι περισσότεροι έμειναν έκπληκτοι. Κυρίως από την πρωτοβουλία το να πάω σε εκείνη τη χώρα. Δηλαδή είχαν συνηθίσει κάποια άλλα ταξίδια που χρειάστηκε κατά καιρούς να γίνουν, αλλά στην Ουγκάντα τους φάνηκε περίεργη η πρωτοβουλία που πήρα. Δηλαδή μου λένε θα πας στην Ουγκάντα, μα δεν έχεις ακούσει για την Ουγκάντα κτλ. Δηλαδή ο κόσμος έχει μια πολύ μονόπλευρη άποψη σχετικά με το τι είναι η Ιεραποστολή ή το τι είναι η Ουγκάντα, πώς είναι αυτές οι χώρες, πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί. Και περισσότερο το αντιμετωπίζουν με φόβο, με καχυποψία πολλές φορές. Αλλά μόλις δούνε το τι έργο επιτελείται εκεί, το πόσο φιλικοί είναι οι άνθρωποι, μόλις δηλαδή τους δείξαμε μερικές φωτογραφίες, αμέσως αναθεώρησαν. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε ότι χρειάζεται λίγο παρακίνηση ο άλλος για να καταλάβει. Χρειάζεται μια σπίθα να του δείξεις 5 πράγματα για να μπορέσει να αναθεωρήσει. Βέβαια, απλά να έχεις την υπομονή, φαντάζομαι, την ώρα. Νομίζω, κυρίως τους φόβησε το θέμα των ασθενειών. Τους φόβησε δηλαδή το θέμα της προετοιμασίας, όχι τόσο η απόσταση, ούτε η τοπογραφία της χώρας, αλλά το θέμα του τι προετοιμασία έκανες, τι αντιμετώπισε εκεί, δεν φοβήθηκες, που στην ουσία δεν είχαμε και τόσο μεγάλο. Τι έτρωγες, βασική ερώτηση. Πάγια ερώτηση. Ναι, πάντα μας ρωτάνε τι τρώγανε και που μένατε. Και να πούμε ότι είστε παιδιά της κατοχής, ας πούμε, να πω ότι τι στο καλό, αλλά ναι, υπάρχει αυτή η ερώτηση όντως. Ομολογουμένως στην Ουγκάντα υφίσταται μερικές ασθένειες έξω. Είναι λογικό που δεν υφίσταται σε ευρωπαϊκό έδαφος, αλλά αυτό δεν χρειάζεται να μας τρομάζει. Μπορούμε να προετοιμαστούμε κατάλληλα όπως είχαμε κάνει και εμείς από εδώ. Κάνατε τα εμβόλια σας, έτσι, είχατε πάρει τα φάρμακα για την ελαιονοσία. Αν και νομίζω αρκετά πράγματα δεν είναι τόσο όσο ακούγονται, δηλαδή να είναι τόσο δύσκολα. Και η ζωή εκείνη θα έλεγα ότι μπορεί να μην έχουν πολλά πράγματα, έτσι, υλικά αγαθά, αλλά έχουν πιάσει νομίζω την ουσία της ζωής. Και ότι στα λίγα πράγματα βρίσκεις το... Μπορεί να βρεις τη χαρά, ας πούμε, γιατί στην Ουγκάντα, ας πούμε, δεν αυτοκτονούν, όπως λέει ο... Το κυριότερο που πρέπει να μας κάνει εντύπωση είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι εδώ και 4 χρόνια, πρέπει να τους χάρη, άκουσαν για τον Χριστό, άκουσαν για την Ορθοδοξία και τον ενέταξαν στη ζωή τους. Δηλαδή θέλησαν να βαφτιστούν, να κατηχηθούν. Δηλαδή όλη τους τη ζωή ήταν αγαλοχημένη με κάποιες άλλες δοξασίες. Είχαμε και μία μητέρα μάλιστα, η οποία βαφτίστηκε με τα 6 παιδιά της, νομίζω. 4 παιδιά της. Είχαμε και μία γυναίκα η οποία η οικογένειά της ήταν μάγη. Υπάρχει και μαγεία στην Ουγκάντα. Και τη διώξανε όταν έμαθαν ότι θέλει να γίνει ορθόδοξη. Στα 55 η οικογένειά της τη διώξανε, τη δίρανε, την πετάξανε έξω το σπίτι. Δεν έχει καμία επαφή τώρα με την οικογένειά της. Και της έχει δώσει η Ιεραποστολή ένα μικρό σπιτάκι, της έχουν φτιάξει για να μένει αυτή η γυναίκα. 65
65 χρονών νομίζω, σε αυτήν την ηλικία. Γιατί τώρα τη γνώρισα στην Ορθοδοξία. Να πω εγώ που τα έχω ζήσει λίγο σε σειρά αυτά. Την πρώτη χρονιά που κατεβήκαμε δεν υπήρχε ο Άγιος Σπυρίδωνας. Η εκκλησία που είχε χτιστεί κάτω, να πούμε κιόλας ότι είναι ο Άγιος Σπυρίδωνας στο Λουγκουζί. Την πρώτη χρονιά δεν υπήρχε. Κάναμε τις λειτουργίες σε ένα χωράφι. Και ήταν και πολύ πιο λίγος ο κόσμος. Δεύτερη χρονιά είχαμε πολλά παιδιά, γιατί τα παιδιά είχαν πάνε πολύ τους λευκούς έτσι κι αλλιώς και ερχόντουσαν πολύ. Και ίσως αρκετές μανάδες. Φέτος είχαν έρθει και οι σύζυγοι. Η εκκλησία γέμιζε ουσιαστικά κάθε Κυριακή και σε τους κάθε πείσατε, λειτουργία. Από τη στιγμή που ήρθαν οι σύζυγοι, τους πείσατε. Μπράβο. Ερχόντουσαν πλέον και σαν οικογένειες και έχει φτιαχτεί μια ολόκληρη νορία. Δεν είναι διάσπορτη. Είναι νορία η οποία οι άνθρωποι νοιάζονται ένας για τον άλλον, βοηθάνε ένας τον άλλον, εργάζονται από κοινού για την καθαριότητα της εκκλησίας. Που δεν είναι έτοιμη η εκκλησία, δεν έχουν πει ούτε τώρα θα μπουν τα παράθυρα, ούτε συμβατισμένα είναι τσιμέντο ουσιαστικά με σκαλωσιές μέσα. Αλλά την προσέχουν σαν τα μάτια, σαν το σπίτι τους. Όλοι μαζί δηλαδή την αγαπάνε πάρα πολύ αυτό το χώρο. Γιατί εκείνοι την έφτιαξαν έτσι. Αυτό ακριβώς. Έχει μεγάλη σημασία. Λίγο διάλειμμα να ακούσουμε τη μουσική του κ. Σφακιανάκη. Και να και παλαιά 210-41-18-602 και 640 τα τηλέφωνα του σταθμού μας για εσάς που θέλετε να βοηθήσετε, γιατί υπάρχουν πολλά τηλεφωνήματα. Κοντά μας ο Γιάννης και η Σταυρούλα, φοιτητές της ιατρικής, και η Αγάπη, απόφοιτος γραφικών τεχνών. Και οι τρεις έχουν πάει στην Ουγκάντα κάποια 3 φορές. Η Αγάπη και ο Γιάννης πήγαν για πρώτη φορά φέτος, αυτό το καλοκαίρι. Τις προσπάθειες της Ιεραποστολικής ηγείται ο πατήρ Εφραίμ Παναούσης. Μεγάλο το έργο εκεί στην Ουγκάντα. Ξέρετε, τα πολύ παλιά χρόνια που εσείς δεν είχατε ακόμη γεννηθεί, λέγανε, υπήρχαν ιεραποστολικά τραγούδια που είχαν βέβαια πρώτη και καλύτερη την Ουγκάντα. Ήταν ο πρώτος προορισμός στην Αφρική των χριστιανών. Καλά, δεν θα μιλήσουμε για τους Ρωμακαθολικούς που έχουν μια παράδοση στην Ιεραποστολή. Μιλάμε όμως για τους Ορθοδόξους. Εσείς όμως νομίζω φέτος, Αγάπη, είχατε και κατασκήνωση. Και πρώτη φορά κατασκήνωση στην Ουγκάντα. Η κατασκήνωση αυτή, από ό,τι ξέρω, γίνεται τα τελευταία 2 χρόνια μάλλον. Και σε αυτήν συμμετέχουμε εμείς με τις προσπάθειές μας. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο διατηρούμε και θα έλεγα ότι μοιάζει αρκετά με την κατασκήνωση που πηγαίνουμε εμείς εδώ παιδιά. Κάνουμε τον όρθρο το πρωί, συνεχίζουμε με την έπαρση της σημαίας, παίρνουμε το πρωινό μας. Και μετά ξεκινάνε οι δραστηριότητες της ημέρας, τις οποίες και έχουμε οργανώσει προηγουμένως. Τώρα ανάλογα ο καθένας τι έχει. Ποιες είναι αυτές οι δραστηριότητες, ας πούμε, τα παιδιά τι μαθαίνουν εκεί? Τα παιδιά μαθαίνουν τραγούδια, κατασκηνωτικά, παίξαμε και λίγο με την κιθάρα. Σε ποια γλώσσα? Στα ελληνικά και στα αγγλικά. Δηλαδή πολύ εύκολα θα μπορούσα να πω, μάθανε και τα ελληνικά τραγούδια και τους άρεσαν πολύ. Τα θέλουν πιο πολύ και από τα αγγλικά, έτσι. Τους μάθαμε τραγούδια λοιπόν, κάναμε πάρα πολλές κατασκευές. Η Χριστίνα η Μαρκοπούλου έκανε μεγάλη προσπάθεια έτσι να τα οργανώσει όλα αυτά και τα παιδιά χαρήκανε πάρα πολύ με τις κατασκευές αυτές, πορτοφολάκια, ζωγραφιές Αγίων. Επίσης κάναμε και πολλά παιχνίδια, έτσι, δραστηριότητες, το παιχνίδι του δάσους, κρυμμένος θησαυρός. Τα παιδιά χάρηκαν υπερβολικά με αυτά τα παιχνίδια. Και δεν θα είχαν παρόμοια εμπειρία, φαντάζομαι, έτσι.
Εκτός και αν είχαν ναι, αν είχαν έρθει και πέρυσι δηλαδή, αλλά ναι, τέτοια εμπειρία όχι. Έτσι. Άλλες δραστηριότητες στην κατασκήνωση? Όπως σας είπε και ο Γιάννης πιο πριν, τους μιλούσαμε, τους κάναμε πολλές ομιλίες. Να ξαναπούμε για το αλκοόλ, τους μιλήσαμε για το κάπνισμα. Αυτά στο πλαίσιο της κατασκήνωσης. Στο πλαίσιο της κατασκήνωσης ήτανε. Και οι μεγάλοι συμμετείχαν σε αυτό. Αυτό ήταν πάνω κάτω το πρόγραμμα της κατασκήνωσης. Δεν είναι και λίγο. Όχι, γιατί έτσι, λίγα άτομα για τόσα πολλά παιδιά και μεγάλους. Έτσι. Μικρές ιστορίες μας αρέσουν εδώ, οπότε θέλουμε να μας πείτε κάτι, γιατί τελειώνει και ο χρόνος της εκπομπής. Να σας πούμε μια ιστορία που μας άγγιξε και εμάς αρκετά. Η πιο συγκλονιστική ίσως φέτος. Μία από τις μέρες που ήμασταν στο χωριό, μετά τον όρθρο, στον όρθρο είδαμε να εμφανίζεται ένα παιδί. Δεν το είχαμε ξαναδεί στην κατασκήνωση, ρακένδυτο, ρούχα σκισμένα, πολύ πιο μεγάλα από τον πόη του, παπούτσια σχεδόν δεν φορούσε, το οποίο κούτσανε κιόλας, δεν πήγαινε πάρα πολύ καλά, ούτε τα χεράκια ήταν πολύ καλά. Δεν τον είχαμε ξαναδεί. Μετά τον όρθρο, στο πρωινό, ρωτήσαμε τον Παπαγιώργη ποιο είναι αυτό το παιδί, ούτε εκείνος το ήξερε. Το φωνάξαμε λοιπόν και ήταν ο Πίτερ. Η ιστορία του Πίτερ είναι ότι είναι ένα παιδί τώρα 16 χρονών. Από τα 9 του χρόνια είναι παρατημένος στους δρόμους. Οι γονείς του πουλήσαν το σπίτι τους και φύγανε χωρίς να του πούνε τίποτα. Και 9 χρόνων το παιδί μέχρι και τα 16-15 που ήταν, 6 χρόνια, 7, είναι μόνο του στους δρόμους, χωρίς γονείς, χωρίς σπίτι, χωρίς φαγητό. Η αλήθεια είναι ότι σοκαριστήκαμε και μόνο που ζει ακόμα αυτό το παιδί. Έχει και προβλήματα κινητικά, από τη γέννησή του έχει κάποια δυσκολία, ίσως γι' αυτό το παρατήσαν οι γονείς του, δεν γνωρίζουμε. Έμαθε λοιπόν από κάπου ότι αν έρθει σε εμάς θα πάει σχολείο. Περπάτησε λοιπόν 30 χιλιόμετρα νομίζω από την προηγούμενη πόλη που ήταν με τα πόδια το παιδί, τα οποία τα παπούτσια που σας είπα δεν είχαν καν σόλα, και ήρθε να μας βρει για να μας πει αν μπορούμε να το στείλουμε σχολείο. Ο Παπαγιώργης του είπε ότι δεν μιλούσε αγγλικά το παιδί, γιατί μέχρι δεύτερη δημοτικού πήγε σχολείο. Οπότε νομίζω δεν μας ρώτησε καν, δηλαδή. Όχι, δεν μας ρώτησε, ναι, απλά. Ναι, έγινε μια προσφορά από κοινού, δηλαδή από εμάς. Ο πατέρας Γιώργος, όταν έμαθε την ιστορία του, του λέει θα σε πάρουμε θα μπει στο πρόγραμμα. Και όταν το έμαθε κιόλας ο Πίτερ, γονάτισε, μπορώ να σας πω, μπροστά στον καθένα από εμάς. Σχεδόν μας φίλησε τα πόδια, να μας ευχαριστήσει. Ο δόξα του Θεό έλεγε, να σας έχει καλά ο Θεός. Δεν σταματούσε να μας ευχαριστεί και να είναι. Από εκείνη την ώρα μόνο χαμογελούσε αυτό το παιδί, δεν το είδαμε ποτέ θλιμμένο, και από την ώρα που ήρθε βασικά δεν ξέρω πώς το κάνει. Του δώσαμε μια μπλούζα, ο Γιάννης του δώσε μια μπλούζα και ένα ζευγάρι παπούτσια. Δεν σταμάτησε να μας ευχαριστεί, επειδή απλά θα πήγαινε σχολείο αυτό το παιδί. Αυτή είναι μια συγκινητική ιστορία, έτσι. Νομίζω ότι ο Πίτερ θα μείνει μαζί σας όλο το χειμώνα. Ναι. Έτσι, θα μείνει και τον σκεφτόμαστε πολύ, γιατί τον έχουμε στις καρδιές μας. Και θα σας περιμένει πώς και πώς του χρόνου. Πρώτα Θεός. Και θα θέλαμε να πούμε επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Εφραίμ Παναούση, που μας έδωσε αυτή την τεράστια ευκαιρία, καθώς και σε όλη την ομάδα της Ιεραποστολής, και στους βεβαίως ανθρώπους του Λουγκουζί, αλλά και από εδώ που μας στήριξαν, ιδίως και στις οικογένειές μας που πήραν αυτή τη μεγάλη απόφαση να μας στείλουν κατά το παρά τις αρχικές φοβίες τους, και μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ευγνώμονες σε εκείνους, γιατί πάντα μας περιέβαλαν με την αγάπη τους και μας εμπιστεύτηκαν. Όπως επίσης και να πούμε ένα ξεχωριστό μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους συμμετείχαν και στις δύο φετινές αποστολές, αλλά και στις πρώτερες, γιατί είναι μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων που όλοι με το μεράκι τους προσπάθησαν να βοηθήσουν τους κατοίκους του Λουγκουζί. Αλλά και αυτούς βέβαια που προσφέρουν λεφτά στις αναδοχές και στον Ιερό Ναό του Αγίου Σπυρίδωνα και στο Λουγκουζί, που συνεχίζεται τώρα και κατασκευάζεται. Χωρίς αυτούς τους ανθρώπους και τις συμβολές τους δεν θα μπορούσε να γίνει όλο αυτό το μεγάλο έργο. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Και εμείς. Το Γιάννη, τη Σταυρούλα, την Αγάπη, για όλη αυτή την παρουσίαση της, όχι μόνο της κατασκήνωσης, όχι μόνο της προσπάθειας, αλλά εδώ είδαμε και την κατάθεση της καρδιάς των νέων αυτών ανθρώπων που δεν φοβήθηκαν
και πήγαν κάτω παρόλες τις αντιξοότητες που οι άλλοι προέβαλαν ότι υπάρχουν, τα εμβόλια που φάνταζαν φοβερά και τρομερά για όσους δεν έχουν πάει, τις αρρώστιες, τις ασθένειες, τους κινδύνους. Όμως όλα αυτά δεν υπάρχουν στους ανθρώπους που μπορούν και καταφέρουν να κατέβουν στην Ιεραποστολή. Κάποτε μας είχε πει κάποιος ότι αυτός που είναι να πάει στην Ιεραποστολή θα πάει. Οι υπόλοιποι απλά δεν θα τους το επιτρέψει ο Θεός. Αυτό είναι κάτι που το είδαμε στη συνέχεια πάρα πολλά χρόνια, και όσα και αν πέρασαν, αυτοί που ήταν να πάνε στην Ιεραποστολή πήγαν, και αυτοί που ήταν να μην πάνε εμποδίστηκαν. Άρα για να μην εμποδιστείτε και να καταφέρετε να φτάσετε σε αυτό και να έρθετε τώρα να μας τα πείτε, υπήρχε κάποιος λόγος, ο Θεός τα ξέρει αυτά, σύμφωνα με τους πατέρες της Εκκλησίας μας που τα λένε, γιατί εμείς πολύ λίγα ξέρουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θερμά, μέσα από την καρδιά μου, και εύχομαι έμπνευση άνωθεν για τη ζωή σας και για τις υπόλοιπες προσπάθειές σας, είτε εντός είτε εκτός Ελλάδας. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Σας ευχαριστούμε, φίλοι μας, για την αγάπη σας, την έγνοια σας για την εξωτερική Ιεραποστολή. Ξέρουμε πόσο αγαπάτε τις ιεραποστολικές προσπάθειες όπου γης. Σήμερα για την Ουγκάντα ο λόγος, για το Λουγκουζί. Παιδιά από μας, από την Ελλάδα, από το αίμα μας, κατέβηκαν κάτω να βοηθήσουν. Τι λέτε, δεν υπάρχει ελπίδα? Νομίζω ότι, εγώ τουλάχιστον πιστεύω ότι υπάρχει. Και όχι υπάρχει μεγάλη ελπίδα. Μη φοβόμαστε. Καμιά φορά σας ακούω που λέτε για τα παιδιά μας το ένα το άλλο. Μην απελπίζεστε. Υπάρχει μια στιγμή, μια δεδομένη στιγμή που μπορεί να γυρίσει όλο τον κόσμο. Το Βαγγέλη Σφακιανάκη τον ευχαριστούμε για την όμορφη μουσική, τη Δέσποινα τη Βροχίδου που ήταν στο τηλεφωνικό κέντρο και καταγράφει ακόμη τα μηνύματά σας. Όσοι θέλετε να βοηθήσετε μπορείτε να το κάνετε μέσω του τηλεφωνικού μας κέντρου. Θα σας δώσουμε και το τηλέφωνο του μοναστηριού της Μονής Χρυσοπηγής, όπου ο πατήρ Εφραίμ Παναούσης μπορεί να σας πει τον τρόπο που μπορείτε να βοηθήσετε. Να πούμε ότι το βιβλίο «Άσκηση και Αγιότητα» των Στάρετς του Γκλίνσκ είναι ένα συγκλονιστικό βιβλίο που έχει αποσπάσει το πανορωσικό βραβείο Ορθοδόξου Γραμματείας Αλέξανδρος Νιεύσκι. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Άθος. Φίλοι μας, γεια σας.